Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Πολλοί από εσάς έχετε παρατηρήσει στα βίντεο μου το σκυλοκρέβατο που έχω και μου έχετε ζητήσει να σας δείξω πώς να το φτιάξετε. Να σας πω ότι το κρεβατάκι είναι φτιαγμένο από ξύλα παλέτας και είναι ένα πολύ οικονομικό κομμάτι αλλά και αρκετά ξεχωριστό για να διακοσμήσει το χώρο μας. Για την κατασκευή θα χρειαστούμε ένα τρυπάνι, μία σέγα ή πριόν χυρός, μερικές ξυλόβιδες, 4 ροδάκια, ένα γυαλόχαρτο, ένα πιχάκι πάχους 4 εκατοστών και φυσικά τα ξύλα παλέτες μας. Ας αρχίσουμε! Θα χρειαστούμε 6 κομμάτια ξύλου του 1 μέτρου και 6 κομμάτια των 50 εκατοστών. Φυσικά εσείς μπορείτε να προσαρμόσετε τις διαστάσεις στο μέγεθος του σκύλου σας. Θα ξεκινήσουμε με τα 3 ξύλα των 50 εκατοστών. Θα τα τοποθετήσουμε το ένα δίπλα στο άλλο και θα μετρήσουμε πόσα εκατοστά είναι όλα μαζί ώστε να κόψουμε 4 πιχάκια σε αυτές τις διαστάσεις. Κόψουμε τα πιχάκια μας, θα τα τοποθετήσουμε στα άκρα των 3 ξύλων, θα τα βιδώσουμε και θα δημιουργηθεί έτσι μία πλευρά. Το ίδιο θα κάνουμε και με τα άλλα 3 ξύλα των 50 εκατοστών. Έχουμε έτοιμες τις δύο πλαϊνές πλευρές. Τώρα πάνω σε αυτές θα βιδώσουμε τα ξύλα του 1 μέτρου ώστε να σχηματίσουμε την μπροστά και την πίσω πλευρά. Το πλαίσιο του κρεβατιού μας είναι έτοιμο. Τώρα θα μετρήσουμε εσωτερικά τον πάτο και θα κόψουμε 4 ξύλα σε αυτές τις διαστάσεις και θα τα βιδώσουμε. Για να κάνουμε πιο εύκολη την πρόσφαση του σκύλου μας στο κρεβατάκι, από την προστινή πλευρά θα μειώσουμε το ύψος του πρώτου ξύλου. Τώρα θα πρέπει να γυαλοχαρτάρουμε καλά και μετά να περάσουμε το βερνίκι. Τώρα που στέγνωσε το βερνίκι, θα βάλουμε τα ροδάκια. Το μόνο που χρειάζεται τώρα είναι το μαξιλάρι του. Το κρεβάτι του μικρού μας φίλου είναι έτοιμο. Ο σκύλος ή η γάτα σας θα το λατρέψουν. Σίγουρα θα περνούν πολλές ώρες σε αυτό και εσείς θα απαλλαγείτε από την παρουσία τους στο καναπέ ή στο κρεβάτι σας. Ελπίζω να σας άρεσε η κατασκευή αυτής της εβδομάδας. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή, να με βρείτε σε Facebook και Instagram. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με νέα κατασκευή. Γεια σας!